Σήμερα έχουμε τη χαρά και την τιμή να φιλοξενούμε στο Επιμελητήριο Αργολίδας για δεύτερη φορά τον κύριο Αλέξη Μητρόπουλο, διακεκριμένο καθηγητή εργατικού δικαίου. Η σημερινή ημερίδα με τίτλο «Το μέλλον των μισθών και των συντάξεων εργασιακά ζητήματα» είναι μια ιδιαίτερη ημερίδα η οποία θα μας δώσει την δυνατότητα να πληροφορηθούμε για τις όποιες αλλαγές έως σήμερα έχουν συντελεστεί στο ασφαλιστικό, στο συνταξιοδοτικό, στα εργασιακά ζητήματα, αλλά το κυριότερο να μας ενημερώσει για τις αλλαγές οι οποίες επέρχονται από 1η Πρώτου του 2015 και μετά. Είναι όμως και αρκετά επίκαιρη, θα έλεγα, διότι μόλις εχθές ο Υπουργός Εργασίας, ο κ. Βρούτσης, ανακοίνωσε πίνακες με τις νέες συντάξεις οι οποίες θα ισχύσουν από 1η Πρώτου του 2015 και έτσι θα έχουμε την ευκαιρία από πρώτο χέρι ο κ. Μητρόπουλος να μας αναλύσει αναλυτικά τι είναι αυτοί οι πίνακες, τι θα ισχύσουν από το 2015, τι αν θα υπάρξουν περικοπές ή αυξήσεις. Εγώ θα ήθελα να ευχαριστήσω τον φίλο Αλέξη Μητρόπουλο για την άμεση ανταπόκρισή του στην όποια πρόσκλησή μας, αλλά και για την αμέριστη βοήθειά του και συμπαράστασή του όπου και όταν του έχει ζητηθεί. Θα ήθελα όμως κλείνοντας να πω και δύο κουβέντες για το νέο βιβλίο του Αλέξη Μητρόπουλου με τίτλο «Για την Ελλάδα και την αριστερά». Ένα ιδιαίτερο βιβλίο όπου με αίσθημα αυτοκριτικής και ευθύνης, αλλά θα τολμήσω να πω και αντικειμενικής άποψης, αναλύονται οι αλλαγές που έχουν επέλθει στην Ελλάδα από τη μεταμνημόνιο εποχή και μετά την ψήφιση των εφαρμοστικών νόμων, καθώς και την θέση της αριστεράς και τη στάση της αριστεράς απέναντι σε αυτές τις αλλαγές. Θα ήθελα να του ευχηθώ καλή επιτυχία στην κυκλοφορία και του νέου του βιβλίου, αν και θεωρώ ότι είναι προδιαγεγραμμένη επιτυχία αν λάβουμε υπόψη μας και τον κόσμο που ήταν στην επίσημη παρουσίαση του βιβλίου του, αλλά και να λάβουμε υπόψη μας και την επιτυχία που είχαν τα προηγούμενα βιβλία τους όσον αφορά την κυκλοφορία τους. Με χαρά δέχτηκα την μεγάλη τιμή που μου έκανε η διοίκηση του Επιμελητηρίου Αργολίδας και ο φίλος μου Φώτης ο Δαμούλος, ο πρόεδρος, και η διοίκησή του, για να συζητήσουμε με τους πολίτες του Άργους της Αργολίδας τα ζητήματα ακραίας επικαιρότητας, όπως είναι η διαμόρφωση των μισθών και συντάξεων στα νέα δεδομένα. Ήδη, όπως θα έχετε και εσείς διαβάσει, από 1η Πρώτου 2015 μπαίνουμε σε ένα νέο εντελώς αλλαγμένο ασφαλιστικό πεδίο. Τα έχουμε θίξει και στη Βουλή και ο βουλευτής του νομού σας, μαχητικός, ο Δημήτρης ο Κοδέλας, τα παρακολουθεί και ιδιαίτερα τα ζητήματα των μικρομεσαίων τα έχει αναδείξει με ιδιαίτερο στένος στη Βουλή και βεβαίως σε μια δύσκολη και συναρπαστική πολιτική συγκυρία που αρχίζει, ενώ του προσεχούς τετραμήνου από προχθές με την συζήτηση για την ψήφο εμπιστοσύνης που είχε καταθέσει η κυβέρνηση, μέχρι και τις προεδρικές εκλογές, τα ζητήματα που θα προκύψουν είναι και ενδιαφέροντα και βεβαίως θα πρέπει και σε αυτά να αναφερθούμε στην όμορφη πόλη του Άργους, στην καρδιά της Αργολίδας. Τα ζητήματα των μισθών και των συντάξεων, σύμφωνα με σκληρές ρυθμίσεις που έχουν ψηφιστεί και οι οποίες θα ισχύσουν από το 2015, αναφέρονται στο νέο υπολογισμό της κατώτατης βασικής σύνταξης, ιδιαίτερα στις δρακόντιες ρήτρες του ασφαλιστικού συστήματος. Θα ξέρετε ότι από 1η Πρώτου 2015 το κράτος θα εγγυάται μόνο τη βασική σύνταξη, δεν θα εγγυάται καθόλου το κομμάτι πέρα από τη βασική σύνταξη. Προχτές η κυβέρνηση διαμόρφωσε τη βασική σύνταξη μέχρι το 2021 στα 360, 361 και 375 ευρώ. Θα εγγυάται μόνο για όλους τους συνταξιούχους, σημερινούς και μελλοντικούς, μόνο το κομμάτι αυτό. Από εκεί και πέρα, το υπόλοιπο κομμάτι μέχρι τη σύνταξη που τελικά δικαιούται κάθε συνταξιούχος μας, θα το εγγυώνται τα ταμεία. Αναδείξαμε όμως προχθές, πριν 2 εβδομάδες, στην Βουλή, σε μια επίκαιρη επερώτηση που είχαμε καταθέσει για τον Υπουργό Εργασίας, ότι όλα τα ταμεία σήμερα δεν μπορούν να εγγυηθούν το αναλογικό κομμάτι, συν το ότι από 1η Πρώτου 2015 και με το νέο προϋπολογισμό μειώνεται η κρατική επιχορήγηση προς τα ασφαλιστικά ταμεία κατά 1,5 δις. Άρα μπαίνουμε σε ένα σκληρό τετράμινο και κυρίως
ο Ιανουάριος θα σηματοδοτήσει ραγδαίες, σκληρές, φοβάμαι αρνητικές αλλαγές για τους μισθούς και τις συντάξεις. Υπάρχουν και οι ρήτρες για τις επικουρικές συντάξεις, η οποία η σημαντικότερη άρχισε την 1η Εβδόμου 2014, όπου εκεί το κράτος δεν θα κοιάται ούτε €1 για την επικουρική σύνταξη, θα λειτουργεί η ρήτρα μηδενικού εγκλήματος και μηδενικής παροχής εκ μέρους του κράτους για τις επικουρικές συντάξεις. Υπ' αυτή την έννοια, όλα αυτά τα ζητήματα πρέπει να τα γνωρίζουν και οι πολίτες του Άργους, της Αργολίδας, αλλά όλοι οι συμπατριώτες μας, διότι θα αφορούν εφ' εξής αυτές οι ρήτρες, αν ισχύσουν, θα αφορούν το ύψος των συντάξεων τους. Άρα λοιπόν και για αυτό το λόγο, για το λόγο της ενημέρωσης των συμπατριωτών σας εδώ και των φίλων μου, θα πρέπει να έγκυρα να ενημερώσουμε και να απαντήσουμε στα ερωτήματά τους. Χαίρομαι, επαναλαμβάνω, που είναι κοντά εδώ ο Δημήτρης ο Κοντέλας, που επαναλαμβάνω τη μαχητικότητα που στηρίζει και τα προβλήματα του νομού του, αλλά και όλα τα κοινωνικά ζητήματα. Χαίρομαι που είναι εδώ και ο Γιώργος ο Γαβρίλος, παλιός μου φίλος, συνεργάτης και υποψήφιος αντιπεριφερειάρχης